Καλησπέρα φίλες και φίλοι, Τζομπάβας εδώ. Σήμερα έχουμε ένα Roblox βίντεο, κάτι τελείως διαφορετικό. Και σήμερα θα παίξουμε για να δούμε. Έχουμε εδώ τα 4 παιχνίδια που είναι τα πιο ενδιαφέροντα για μένα και πιστεύω θα σας αρέσουν. Είναι το Strongman Simulator, το Work at Pizza Place, Emerald OG, εντάξει δεν θεωρείται και πολύ σοβαρό, και το Brookhaven που είναι το GTA RP. Είναι παρόμοια αυτά τα δύο. Εγώ λέω να ξεκινήσουμε από πίτσα και να πάμε στο Strongman σε νέο βίντεο, έτσι. Τώρα ακούτε και λίγο πραγματάκια. Τώρα ακούτε πράγματα που δεν πρέπει. Μόνο το effect ακούτε. Επειδή δεν ξέρω πώς δουλεύει αυτό το κομμάτι. Αυτό είναι εδώ που μπορούμε να αλλάξουμε δουλειά. Εδώ είναι ουσιαστικά, επειδή έχω να παίξω πολύ καιρό και βιάστηκα να πατήσω OK. Δεν θέλω να είμαι cooker, θέλω να είμαι delivery. Sorry τώρα. Ψάχναμε λίγο κι εγώ. Ποιος δεν ψάχνεται. Ωραία, τώρα είμαστε pizza boxer. Έχουν και άλλες πίτσες, παραλαμβάνουμε και τις πηγαίνουμε στο κάθε σπίτι. Πώς γίνεται αυτό? Αγοράσουμε και το νέο μας σπίτι. Με λίγο στα χαμένα. Δεν ξέρω πώς την παίρνουμε. Θυμάμαι πιο απλό να ήταν. Δεν ξέρω τι πρέπει να κάνουμε. Α, παίρνουμε από εδώ. Συγγνώμη, γιατί δεν έχω καταλάβει τι κάνουμε. Οκ. Α, απλά δεν είμαι delivery. Απλά πακέταρα τις πίτσες. Α, ωραία, εντάξει. Το έχουμε λίγο. Είμαστε λίγο έτσι. Πρώτη φορά έχω να το παίξω πάρα πολύ καιρό και έχουν γίνει μερικά update'άκια. Και θέλω έτσι λίγο να είμαστε σωστοί. Δεν είμαι και από τους καλύτερους οδηγούς. Ποιο βγαίνουμε? Το Q, ωραία, με το Q. Χτυπάμε το κουδούνι. Παίρνει την πίτσα ο κυριούλης. Και πήραμε συν $10.
Και αυτό θέλω έτσι λίγο να σας δείξω, να πάρουμε κάνα 2 ακόμα πίτσες. Να ήμασταν και λίγο καλύτεροι οδηγοί, καλά θα ήταν. Να πάρουμε κάνα 2 πιτσούλες ακόμα και να πάμε στο Strong Simulator που σίγουρα αυτό θα το έχω πάει καλά. Πιστεύω αυτό το έχω. Τι είναι αυτή εδώ να... Άντε ρε, κάντε στην άκρη. Τι είναι αυτή εδώ ρε παιδιά μαγκές. Νούμερα όλοι. Καλά και εμείς δεν είμαστε και οι καλύτεροι. Κιου. Πηγαίνουμε εδώ, παίρνουμε τη πιτσούλα μας και πάμε για delivery. Λέξουμε και λίγο πόντι, δεν πειράζει. Και τώρα ακολουθάμε τις συντεταγμένες. Πού είναι οι συντεταγμένες μας πάνε από εδώ. Κάποιο περίεργο λόγο και είμαστε εδώ πέρα. Τυπάμε το κουδούνι. Πήραμε και τα 10 τέτοια. Και πάμε πίσω να αφήσουμε το αμάξι για να βγούμε, για να σας πω λίγο εντυπώσεις για το παιχνίδι. Που μας πήραν το αμάξι, οπότε πρέπει να πάμε τα πόδια. Εγώ θα το κλείσω με αυτό το game. Κοιτάξτε, δεν ήταν και ότι καλύτερο, αλλά ήταν τίμιο, πιστεύω. Και πάμε και στο Strongman Simulator που είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Λοιπόν, στο προηγούμενο θα του βάλουμε ένα 5 στα 10. Δεν ήταν 6 το πολύ, γιατί εντάξει ήταν και λίγο μπερδεμένο. Θα κάνουμε μετά όλες τις θέσεις, πιο μετά. Όχι τώρα. Mega Body, λοιπόν. Roll pet, complete. Πω, έχουν κάνει πάρα πολλά updates την τελευταία φορά που μπήκα εγώ. Όχι παιδιά, δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Λίγο να φύγουν αυτά. New updates, new area. Άντε. Παιδιά πρέπει λίγο να το βρούμε στο thumbnail. Στο Πω έχω χαθεί. Κλείσαμε το leaderboard. Εδώ πέρα το επιλέγουμε τέλος πάντων και το τραβάμε. Περνάμε εμείς και πατάμε για να το αφήσουμε πάνω του. Περνάμε σιγά σιγά στα επόμενα. Μέχρι 3 μπάλες μπορούμε να πάμε. Και εδώ πέρα έχει το τέτοια που πρέπει και καλά που παίρνουμε. Μπορούμε να σηκώσουμε και τη σοκολάτα νομίζω. Πρωτεΐνη μπάρες, συγγνώμη. Και εδώ έχει πάρα πολλά πράγματα. Τις πατάτες τις σηκώνουμε για πλάκα. Νομίζω μπορώ να σηκώσω και την κουζίνα. Άνετα παιδιά. Και τώρα φτάσαμε στο μεγαλύτερο επίπεδο. Αν αφήσουμε ένα, για παίρνουμε 2. Δεν μπορούμε να πάρουμε αυτή τη μηχανή, όμως μπορούμε πιστεύω να πάρουμε αυτή. Okay.
Δεν είμαι ακόμα δυνατός για να το κάνω. Πάντως είναι ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνιδάκι, δηλαδή πιστεύω ότι αξίζει. Μπορούμε να αφήσουμε να το πάμε τάπα. Λοιπόν, αυτό είναι το βιντεάκι, ελπίζω να μην έχει κάτι άλλο να σας δείξω και την επόμενη φορά πούμε για να κάνουμε πιο αναλυτικά το άλλο με τις πίτσες και μετά πιο αναλυτικά γι' αυτό. Αυτό σας αφήνω. Τα λέμε.